Έτοιμο και αυτό. Κοίτα. Φαίνεις. Αυτό που είναι ακριβώς μπροστά. Να και οδηγίες. Τα κέλα τα πλακαλώ. Βάλει και αυτά εδώ, κοίτα. Και αυτά. Αυτά ξέρω που μπαίνουν. Και αυτά βάλει πρώτα. Πρώτα αυτά, πρώτα αυτά. Θες βοήθεια? Κοίτα, βλέπεις την οροφή του. Αυτή είναι ακριβώς. Πολύ μεγάλο είναι αυτό. Το Master Clack. Δεν έχω ξαναβρούμε ποτέ μου ένα τέτοιο ακριβώς. Κοίτα η λάμπα του. Για συνέχισε, βάλει και το κέρατο. Και ξαναμπαίνει. Ωραία, συνεχίζουμε. Μετά. Οι ρόδες. Ναι, κοίτα. Τέλειο. Μετά πάμε στις λόβες. Έτσι μπαίνουνε. Κάτσε να βοηθήσω λίγο. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Οι ίδιες είναι, όπως και να τις βάλεις το ίδιο είναι. Να το. Έλα. 1. Κοίτα, σωστό. Το βάζω. Και βάζεις κι άλλο, περίμενε, βάζεις κι άλλο. Βάζεις και το κόκκινο. Α, βάζεις και το κόκκινο. Κοίτα. Περίμενε, σε πάρω βίντεο, περίμενε. Άντε τη βγάζω τη λόμπα. Βγάλει τη ρόδα να βάλουμε τις άλλες. Όχι, πρέπει να τη βάλω. Σε τι πρέπει. Μπαμπά, μετά πάμε στη φιγούρα και στη λάμπα. Α, κοίτα, μπαμπά, αυτά μπαίνουν εδώ κάτω, το βλέπεις. Α, είδες. Είναι για να γλιστράνε. Και άμα αυτό γλιστράει, γλιστράει. Και δεν πολύ το Master Clack τα πέρασε. Καλό, πολύ καλό. Έτοιμη μία. Αχ, ναι. Τώρα φτιάχνουμε τις ρόδες, Ναι. Αυτά δεν μπαίνουν. Τώρα θα μπαίνει στην Αυτά τα βάλες. Ή δεν μπαίνουν, δεν μπαίνουν, δεν μπαίνουν. πουθενά. Αυτά είναι, άμα τσεφανούς είναι αυτά που έχουμε εδώ μέσα, βάζουμε αυτά. Αυτό είναι στο Master Clack. Αυτά μπαίνουν
την καλότσα όλα αυτά. Τις ρόδες δεν θα τις βάλεις? Τις βάζω τώρα. Αυτές δεν πάνε πουθενά. Πού, ναι. Αυτά μπαίνουν στο... Όχι, δεν μπαίνουν στο Masterclass. Θα φτιάξει και την πίστα η άλλη μέρα? Την πίστα μαζί, κοίτα. Καλό. Παπά, καλό. Καλό, πώς σου φαίνεται, σ' αρέσει? Ναι. Κοίτα. Είναι η λάμπα εδώ. Και κοιτάω το φύλλο. Τι είναι αυτή η λάμπα. Καλό. Καλό. Δεν άνοιξαν αυτά. Βλέπεις, λέει τώρα τη λάμπα και τη φιγούλα. Τελευταία είναι η φιγούλα. Καλό. Αυτό το Masterclass. Βλέπεις, ανοίγουν και τα τσατήματά του. Αυτή είναι τα τσατήματα. Τα τσατήματα είναι με τα φυτά. Κοίτα, ζεστάμε. Θα φτιάξεις την... δεν φτιάχνεις τη ράμπα? Περίμενα να σου δώσω και αυτά, δες. Και τα φυτά. Αχ ναι, αυτά μπαίνουν στη λάμπα. Βάλε και τα φυτά και θα σου ανοίξω και τον άνθρωπο. Κοίτα, δεν κουνιέται, δεν γλιστράει, παπά. Εγώ παπά το βίντεο τη λάμπα. Ναι. Αυτή δεν μπορεί να πουθενά, μόνο αυτά έχει. Και έχει κι άλλο ένα φυτό. Όχι, κοίτα, βλέπεις, δεν έχει. Α, άστα αυτά τότε, εντάξει. Είναι να τα χάσεις. Τώρα τι ανοίξεις, τον άνθρωπο? Ναι, μου τον έχεις ανοίξει. Τώρα σε μπαίνει στην καλότσα του Masterclass. Βάλε και τις σημαίες στη ράμπα. Μισό παπά. Πρέπει να βάλεις κάτι άλλο πρώτα. Όχι, όχι, μην τα βγάζεις, πρέπει να βάλεις κάτι άλλο πρώτα. Όχι, να βάζεις αυτό, κοίταξέ με. Αυτό βάζεις για τις ρόδες, δες. Αυτό βάζεις αυτό εδώ και βάζεις πάνω τι. Να. Βάζεις αυτό και βάζεις εδώ τη σημαία. Α, ναι. Το είχα ξεχάσει επιτέλους. Πολύ φυτόλιο. Να το. Να η αντιτυπούλα. Να το, κοίτα άλλο. Αυτά είναι τα γάτια του Αφλόπου. Μπράβο. Φτιάξε και τον άνθρωπο. Και είμαστε έτοιμοι. Για αγκάλια. Πώς σου φάνηκε το Μάστερ Τρακτάβρος ή θα μου πεις μόλις τελειώσεις? Και βάλω και μέσα και τον άνθρωπο. Έτσι. Έτσι. Αυτό που έχει περισσέψει τι είναι? Γάντια, Έτσι είναι το Masterclass. Και τώρα είναι έτοιμο στα ζυγιά στο Masterclass. Είναι εδώ.
Να το κατηγορώ. Καλός. Βαγγελάκη, μπορεί να το δείξεις από εδώ. Τέλος, εμείς έχουμε ακριβώς αυτό. Αυτή είναι ολοφύτη, μπαμπά. Κοίτα να μπορείς να ζυγίσεις το μαστεκλάκο. Αυτό μπαμπά βγυλάει. Είναι πολύ ωραίο. Πώς σου φαίνεται? Αλλά κοίτα μπαμπά, με κλαίνει, με χαμογελάει.